Εμπρός. Έλα, Τάκη. Ναι, έλα. Έλα, από τον Βραχάμι τηλεφωνώ. Ναι. Θυμάμαι μια φορά που ο φίλος σου, ο Άκης... Τι ομάδα είσαι εσύ? Τι ομάδα είσαι εσύ? Άντε, γεια! Θα λες τι ομάδα είσαι. Και δεν είναι φίλος μου Άκης, είναι και κουμπάρος μου και αδελφικός μου φίλος. Έχει διαφορά. Και όταν θα είναι ο Άκης εδώ να το πας να το πεις. Ρουφιάνε. Έτσι είστε εσείς όλοι. Και δεν το ονομάζεις να πεις και την ομάδα σου. Πόσο αυτή η ομάδα έχει τόσους οπαδούς Ρουφιάνους είναι πρωτάκουστο. Δεν πρέπει να υπάρχει άλλη ομάδα στον πλανήτη που να έχει τέτοια βρωμιά και τέτοια ρουφιανιά. Και η βρωμιά γνωστό, έτσι. Τα τάγκ σας πήγανε στο Wembley. Σαν λουλούδια μέσα επιταγή, λεφτά. Αυτή είναι η ομάδα σας. Και έγινε το δικαστήριο για να πάτε βιταθνικές και σας σώσαμε εμείς οι Ολυμπιακοί. Για να ξέρετε γιατί βρωμιά έχει η ομάδα σας. Εμείς έχουμε αποδείξεις, όχι ενδείξεις. Καταλάβατε.